Θέσεις της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας για το 20ο Συνέδριο. 30 Μάρτη, 2 Απρίλη 2017. Ισχυροποιούμε το ΚΚΕ για δυνατό εργατικό κίνημα, για κοινωνική συμμαχία, για την εξουσία, το σοσιαλισμό. Έκδοση Δεκέμβρης 2016. Πρόλογος. Η Κεντρική Επιτροπή του ΚΚΕ δίνει στη δημοσιότητα τις θέσεις της για το 20ο Συνέδριο του ΚΚΕ που θα γίνει 30 Μάρτη με 2 Απρίλη του 2017, 4 χρόνια μετά από το 19ο Συνέδριο, όπως προβλέπει το καταστατικό μας. Από το 19ο Συνέδριο έχουμε νέο πρόγραμμα που αποτυπώνει την επεξεργασμένη στρατηγική του κόμματος για την εργατική εξουσία, το σοσιαλισμό και δίνει κατευθύνσεις για την πρωτοπόρα δράση του κόμματος κάτω από όλες τις συνθήκες. Το πρόγραμμα που ψηφίστηκε στο 19ο Συνέδριο του ΚΚΕ, καθώς και το σύνολο των αποφάσεών του, έχουν συναντήσει μαζική αποδοχή μέσα στο κόμμα και στην ΚΝΕ, αλλά και στους οπαδούς και φίλους του κόμματος, ευρύτερα σε εργατικές λαϊκές δυνάμεις μέσα στην ελληνική κοινωνία. Η αποδοχή αυτή επιβεβαιώνεται έμπρακτα από τη σημαντική δράση που ανέπτυξε το κόμμα και η ΚΝΕ στη βάση των αποφάσεων του 19ου Συνεδρίου. Παρ' όλα αυτά, αυτή η ισχυρή συμφωνία με τις αποφάσεις μας, αλλά και η δουλειά που αναπτύχθηκε σε όλους τους τομείς δράσης του κόμματος στο πλαίσιο της προσπάθειας υλοποίησης αυτών των αποφάσεων, δεν μας οδηγούν σε επανάπαυση, σε αυτάρκεια, πολύ περισσότερο σε έλλειψη ανησυχίας για τις αδυναμίες, τις ελλείψεις, για το πώς και σε ποιο βαθμό έχουν αφομοιωθεί και υπηρετούνται καλύτερα από τη δράση μας το πρόγραμμα και το καταστατικό του κόμματος. Πέραν αυτού όμως, η ίδια η ζωή, οι εξελίξεις στο εσωτερικό και το εξωτερικό, η πορεία του διεθνούς και ελληνικού εργατικού κινήματος, η ίδια η δράση του κόμματος και της ΚΝΕ, συνολικά η πορεία της ταξικής πάλης, γεννάνε συνεχώς νέα στοιχεία που πρέπει σταθερά να παρακολουθούνται και να λαμβάνονται υπόψη στη δράση του κόμματος. Αυτά τα νέα στοιχεία μπορεί να δημιουργούν νέες δυσκολίες, αλλά παράλληλα δημιουργούν, ακόμα και αν δεν φαίνεται πάντα με γυμνό μάτι, νέες δυνατότητες. Οι διεθνείς και εσωτερικές, οικονομικές, πολιτικές εξελίξεις που έλαβαν χώρα τα χρόνια που μεσολάβησαν από το 19ο Συνέδριο μέχρι σήμερα, τα συμπεράσματα και η πείρα που βγαίνει από αυτές, καθώς και τα καθήκοντα που προκύπτουν από την ανάλυση και μελέτη τους, καθορίζουν σε μεγάλο βαθμό και το περιεχόμενο του θέματος του 20ου Συνεδρίου. Σε αυτό επιδιώκουμε να δώσουμε, όσο μπορούμε καλύτερα, απαντήσεις, ερμηνείες, προβλέψεις και στη βάση αυτών κατευθύνσεις για το επόμενο διάστημα. Βασικός στόχος των θέσεων της Κεντρικής Επιτροπής για το 20ο Συνέδριο και της εσωκομματικής συζήτησης που θα ξεκινήσει μετά τη δημοσίευσή τους, όπως και των τελικών αποφάσεων του Συνεδρίου, είναι το ολόπλευρο ιδεολογικό, πολιτικό, οργανωτικό ατσάλωμα του κόμματος και της νεολαίας του ως κόμματος της επαναστατικής ανατροπής. Αυτό το ατσάλωμα αποτελεί απαραίτητη προϋπόθεση για να φέρουμε σε πέρα στα σύνθετα καθήκοντα της ανασύνταξης του εργατικού κινήματος, της πάλης κατά του ιμπεριαλιστικού πολέμου, της οικοδόμησης της κοινωνικής συμμαχίας σε αντικαπιταλιστική, αντιμονοπολιακή κατεύθυνση, με στόχο την εργατική εξουσία. Από αυτό το ατσάλωμα του κόμματος εξαρτάται και η ικανότητά του να προετοιμάζει για τα παραπάνω καθήκοντα και εργατικές λαϊκές μάζες, μέσα από την ανάπτυξη του εργατικού λαϊκού κινήματος και την προώθηση της συμμαχίας των λαϊκών στρωμάτων σε κατεύθυνση ρήξης και ανατροπής με το καπιταλιστικό σύστημα. Αυτό ισχύει ακόμα περισσότερο σε συνθήκες που όλα είτε μοιάζουν ακίνητα, είτε κινούνται με αργούς ρυθμούς προς το στόχο της εργατικής λαϊκής αντεπίθεσης, είτε ακόμα και πισωγυρίζουν. Στις θέσεις προσπαθούμε να εξειδικεύσουμε όσο περισσότερο μπορούμε πλευρές αυτής της προετοιμασίας και της δράσης που την υπηρετεί. Προσπαθούμε να ξεχωρίσουμε τις δυσκολίες που έχουμε να αντιμετωπίσουμε σήμερα, αλλά και να προβλέψουμε ενδεχόμενες νέες δυσκολίες στην πορεία εξέλιξης της ταξικής πάλης στη χώρα μας και διεθνώς, στο διεθνές κομμουνιστικό και εργατικό κίνημα. Ταυτόχρονα βέβαια, κατακτάμε την ικανότητα και ετοιμότητα αξιοποίησης των όποιων δυνατοτήτων
μικρότερων ή μεγαλύτερων, δημιουργούνται στις στροφές και καμπές των ιστορικών γεγονότων. Αναλύουμε τις προϋποθέσεις που απαιτούνται για να προχωρήσουμε συντεταγμένα και δυναμικά, με κομμουνιστική τόλμη, υπευθυνότητα και επαγρύπνηση, οικοδομώντας κομματικές οργανώσεις παντός καιρού σε εργασιακούς χώρους και κλάδους στρατηγικής σημασίας, αναπτύσσοντας δίκτυο κομματικών οργανώσεων παντού όπου χτυπάει η καρδιά της εργατικής τάξης και των λαϊκών στρωμάτων, ισχυροποιώντας το ΚΚΕ και την ΚΝΕ ώστε να παίζουν τον πρωτοπόρο ρόλο τους, διευρύνοντας την επιρροή και την εμβέλεια του κόμματος σε όλο και νέες εργατικές λαϊκές μάζες που εκφράζουν δυσαρέσκεια απέναντι στο καπιταλιστικό σύστημα, τη φτώχεια και ανεργία που αυτό γεννά, αλλά και απέναντι σε όλους τους διαχειριστές της καπιταλιστικής οικονομίας και του σάπιου και διεφθαρμένου αστικού πολιτικού συστήματος του αστικού κράτους. Δουλεύοντας πρωτοπόρα για την ανασύνταξη του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος, προωθώντας την κοινωνική συμμαχία εργατών του ιδιωτικού και κρατικού τομέα, των βιοπαλαιστών αγροτών και άλλων αυτοαποσχολούμενων ΕΒΕ και εντάσσοντας σε αυτή όλο και περισσότερες δυνάμεις νέων και γυναικών των λαϊκών οικογενειών. Πέραν των ζητημάτων που άπτονται της χαρτογράφησης της κατάστασης στο εσωτερικό και το εξωτερικό, τα θέματα του 20ου Συνεδρίου επικεντρώνονται στον απολογισμό δράσης της Κεντρικής Επιτροπής και όλου του κόμματος, στα νέα καθήκοντα και στο προγραμματισμό δράσης έως το 21ο Συνέδριο, καθώς και στην εκλογή νέας Κεντρικής Επιτροπής και Κεντρικής Επιτροπής Οικονομικού Ελέγχου. Το βασικό περιεχόμενο του θέματος του 20ου Συνεδρίου συμπυκνώνεται στο εξής: ολόπλευρη ισχυροποίηση του ΚΚΕ μπροστά στο καθήκον της ανασύνταξης του εργατικού κινήματος και της ανάπτυξης της κοινωνικής συμμαχίας σε αντικαπιταλιστική, αντιμονοπολιακή κατεύθυνση, στην πάλη κατά του ιμπεριαλιστικού πολέμου για την εργατική εξουσία. Οι θέσεις αποτελούνται από 4 μεγάλα κεφάλαια και επιμέρους υποκεφάλαια. Το πρώτο κεφάλαιο αφορά τις εξελίξεις στο διεθνές ιμπεριαλιστικό σύστημα και περιέχει τις εκτιμήσεις για τις οικονομικές, κοινωνικές εξελίξεις στον κόσμο στο τέλος της δεύτερης δεκαετίας του 21ου αιώνα. Ξεχωρίζει τα πεδία όξυνσης των ενδοϊμπεριαλιστικών ανταγωνισμών, αύξησης των τοπικών και περιφερειακών συγκρούσεων και των κινδύνων για ένα πιο γενικευμένο ιμπεριαλιστικό πόλεμο σε συνθήκες αύξησης των προσφυγικών και μεταναστευτικών ροών από τα θύματα των πολέμων. Στο έδαφος αυτό αναδεικνύονται και οι προσαρμογές, εξυγχρονισμοί των κατασταλτικών μηχανισμών των αστικών κρατών και των διακρατικών τους ενώσεων. Το δεύτερο κεφάλαιο ασχολείται με τη θέση της Ελλάδας στο διεθνές καπιταλιστικό σύστημα, τη θέση της μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τη σχέση εθνικού-διεθνικού, στην καπιταλιστική εξέλιξη και την ταξική πάλη. Το τρίτο κεφάλαιο αφορά την εκτίμηση των σημερινών εξελίξεων στην Ελλάδα, τόσο στην ελληνική οικονομία όσο και στην κατάσταση της εργατικής τάξης και των υπόλοιπων λαϊκών στρωμάτων. Εκτιμά την κυβερνητική πολιτική, αλλά και την πορεία αναμόρφωσης του αστικού πολιτικού συστήματος, έτσι όπως αυτή εξελίσσεται, ιδιαίτερα τα τελευταία 4 χρόνια. Το τέταρτο κεφάλαιο αναφέρεται στον απολογισμό δράσης από το 19ο Συνέδριο και στα νέα καθήκοντα του κόμματος και της νεολαίας του έως το επόμενο, το 21ο Συνέδριο. Επικεντρώνεται στο συλλογικό απολογισμό της δουλειάς της τετραετίας για ισχυροποίηση του κόμματος και της ΚΝΕ, στους άξονες της ιδεολογικής, πολιτικής παρέμβασης του κόμματος, της ανασύνταξης του εργατικού κινήματος, της πορείας της κοινωνικής συμμαχίας. Μέσα από αυτόν τον απολογισμό επιχειρείται να φωτιστεί καλύτερα το ζήτημα της σχέσης κόμματος-κινήματος. Το κεφάλαιο αυτό ασχολείται ειδικά με την πορεία της κομματικής οικοδόμησης, την οργανωτική αναδιάταξη των κομματικών δυνάμεων, το ζήτημα των στελεχών, τα οικονομικά του κόμματος, την κατάσταση στο διεθνές κομμουνιστικό κίνημα και τη δράση και συνεργασία του ΚΚΕ με άλλα κομμουνιστικά και εργατικά κόμματα στον κόσμο. Γίνεται μια συνολική συνοπτική εκτίμηση της απόδοσης της Κεντρικής Επιτροπής και κατατίθενται οι προτάσεις της Κεντρικής Επιτροπής για τις νέες δραστηριότητες που προγραμματίζονται έως το 21ο Συνέδριο. Η χρονιά που πραγματοποιείται το 20ο Συνέδριο είναι χρονιά της επετείου
των 100 χρόνων από την Μεγάλη Οκτωβριανή Σοσιαλιστική Επανάσταση του 1917 στη Ρωσία, με επικεφαλή στο κόμμα του Λένιν, που άνοιξε το δρόμο στην εργατική τάξη, στους λαούς όλου του κόσμου να διεκδικήσουν και να πάρουν στα χέρια τους την εξουσία. Ανεξάρτητα από τα λάθη, τις αδυναμίες και τις ελλείψεις, την αντεπαναστατική κατάληξη και το ιστορικό πισωγύρισμα, ο πάγος έσπασε, η γραμμή χαράχτηκε, ο δρόμος άνοιξε. Επίσης, το 2018 το ΚΚΕ συμπληρώνει 100 χρόνια ζωής και δράσης από την ίδρυσή του στον Πειραιά τον Νοέμβρη του 1918. Πρόκειται για μια πορεία μέσα στην οποία στάθηκε όρθιο, έδωσε το παρόν σε όλους τους αγώνες του λαού, φώτισε το δρόμο της πάλης για τη νέα κοινωνία, για την τελική απελευθέρωση της εργατικής τάξης, την κατάργηση της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο, το σοσιαλισμό-κομμουνισμό. Την ίδια στιγμή, το ΚΚΕ αποδεικνύει από τον ίδιο του τον επαναστατικό χαρακτήρα και δράση, γιατί, παρά την εκατονταετή πορεία του, είναι το πιο νέο κόμμα. Γιατί αυτό που διακηρύσει για τις σχέσεις ιδιοκτησίας, όλες τις κοινωνικές σχέσεις, συνολικά την κοινωνική οργάνωση, είναι το νέο, το αναγκαίο, το μοναδικά προοδευτικό μέλλον για την ανθρωπότητα. Γιατί το πρώτο ιστορικό εγχείρημα οικοδόμησης της σοσιαλιστικής κομμουνιστικής κοινωνίας, η πρώτη απόπειρα, απέδειξε αυτήν την τάση. Παρά το γεγονός ότι δεν απόκτησε την εσωτερική και εξωτερική δύναμη να νικήσει οριστικά. Η Κεντρική Επιτροπή του ΚΚΕ καλεί τα μέλη του κόμματος και της ΚΝΕ να μελετήσουν τις θέσεις, να συμβάλλουν στη βελτίωσή τους με τον προβληματισμό, τις προτάσεις, τις υποδείξεις, ώστε οι τελικές αποφάσεις να αποκρισταλώσουν την πλούσια ατομική και συλλογική πείρα που συγκεντρώθηκε αυτά τα χρόνια. Ο προσυνεδριακός διάλογος οπωσδήποτε περιλαμβάνει και τη συζήτηση των θέσεων με σκοπό τη συγκέντρωση γνωμών και παρατηρήσεων από φίλους και οπαδούς του κόμματος, από κάθε αγωνιστή και αγωνίστρια που, ανεξάρτητα από επιμέρους απόψεις, κατανοεί την αναγκαιότητα ενός πολύ πιο ισχυρού ΚΚΕ. Ενός ΚΚΕ με επιστημονικά επεξεργασμένες θέσεις, ισχυρού στον αγώνα για την αναγκαία ανασύνταξη του κινήματος, στον αγώνα ενάντια στην εκμετάλλευση, τον ιμπεριαλιστικό πόλεμο και τη φτώχεια, στον αγώνα για την οικοδόμηση της κοινωνικής συμμαχίας σε αντικαπιταλιστική, αντιμονοπολιακή κατεύθυνση, για την κοινωνική ανατροπή και την εργατική εξουσία.